Στην Κύπρο βρίσκονται σε ισχύ σχετική νομοθεσία και ουσιώδεις υποδομές για καταπολέμηση της εμπορίας ανθρώπων. Ωστόσο, η προσαρμοστικότητα των διακινητών και η πολυδιάστατη μορφή του διεθνικού οργανωμένου εγκλήματος της εμπορίας ανθρώπων απαιτεί να γίνουν πολύ περισσότερα και να ενισχυθεί η συνεργασία. Οι διακινητές, στην περίπτωση της Κύπρου, εκμεταλλεύονται εκτενώς τις μεγάλες μεταναστευτικές ροές στην περιοχή λόγω των κρίσεων σε αυτήν, παρουσιάζοντας την Κύπρο μεταξύ άλλων ως πύλη προς άλλους ευρωπαϊκούς προορισμούς. Στην Κύπρο εντοπίζονται θύματα σεξουαλικής εμπορίας, καταναγκαστικής εργασίας και πολλαπλών μορφών εκμετάλλευσης σε αριθμό τομέων της οικονομίας προερχόμενοι από χώρες της Ευρώπης, της Ασίας και της Αφρικής. Μεταξύ άλλων ομάδων περιλαμβάνονται ασυνόδευτα παιδιά, παιδιά μεταναστών, Ρωμά, αιτητές πολιτικού ασύλου, Κύπριοι εθισμένοι σε ουσίες και νεαρές γυναίκες με αναπηρίες. Επιπλέον, σκόπελος της προσπάθειας αντιμετώπισης της εμπορίας ανθρώπων στην Κύπρο αποτελεί και η αδυναμία της Κυπριακής Δημοκρατίας να δράσει στο έδαφος της Κύπρου, στο οποίο η κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας δεν ασκεί αποτελεσματικό έλεγχο λόγω της παρουσίας του κατοχικού τουρκικού στρατού. Άλλα εμπόδια που δυσχεραίνουν την αντιμετώπιση της καταπολέμησης της εμπορίας ανθρώπων, την ουσιαστική προσαγωγή των δραστών ενώπιον της δικαιοσύνης και την στήριξη των θυμάτων, περιλαμβάνουν την άγνοια και αδυναμία πρόσβασης των θυμάτων στους μηχανισμούς καταγγελίας λόγω του εμποδίου της γλώσσας και της ολιγορίας κρατικών υπηρεσιών να ανταποκριθούν εγκαίρως σε περιπτώσεις πιθανών θυμάτων. Αφετέρου, η προβληματικότητα που παρατηρείται στη δικαστική διαδικασία με υποδεέστερες ποινές, απουσία εκδίκασης αποζημιώσεων και συχνή αναβολή έχουν ως αποτέλεσμα καθυστερήσεις στην εκδίκαση και την απώλεια μαρτύρων, αφού τα θύματα εγκαταλείπουν την Κύπρο και αποθαρρύνουν τις καταγγελίες. Την ίδια στιγμή έχουν διεξαχθεί εκστρατείες ενημέρωσης για μείωση της ζήτησης σεξουαλικών υπηρεσιών, καθώς και στοχευμένες εκστρατείες για την καταναγκαστική εργασία σε επιρρεπείς περιοχές, καθώς και προληπτικές διερευνήσεις. Επιπλέον, η συνεχής επιμόρφωση των αρμόδιων λειτουργών, η λειτουργία της τετραψήφιας γραμμής 1497 και ηλεκτρονικής πλατφόρμας για ανώνυμη επικοινωνία των πολιτών για παροχή και λήψη σχετικών πληροφοριών ενισχύουν τις προσπάθειες για αντιμετώπιση της διακίνησης ανθρώπων. Το αξιοσημείωτο έργο μη κυβερνητικών οργανισμών μέσα από τις γραμμές επικοινωνίας, καταφύγια και άλλα προγράμματα για ψυχολογική, κοινωνική και νομική στήριξη και καθοδήγηση παιδιών, εφήβων και ενηλίκων ενισχύουν το έργο της πρόληψης και αντιμετώπισης. Έχουν επισημανθεί επιπλέον ως απαραίτητα η ενίσχυση του συντονισμού μεταξύ των εμπλεκόμενων κρατικών υπηρεσιών και της λειτουργίας των καταφυγίων, η αποτελεσματική και έγκαιρη εκδίκαση υποθέσεων, η σύναψη σχετικών συμφωνιών, ειδικότερα με χώρες προέλευσης των θυμάτων, ως επίσης η ενίσχυση οικονομικής και ιατροφαρμακευτικής στήριξης των θυμάτων και προστασίας τους.